τραβάτε. Τραβάει κανένα. Εγώ να κόψω. Κάτσε γυναίξε κάτι. Τράβα, εσύ συνέχισε εσύ να πάω να κόψω εγώ. Τραβάει τώρα τι κάνει. Ρε παιδιά όλοι, τραβάει. Το σκότωσα. Λοιπόν, το φόρουμ. Τραβάει πολύ. Για μια νοικοκυρά. Εγώ πρέπει να τα κόψω, μια γυναίκα. Ρε, βάλτε και μια γυναίκα. Μια γυναίκα να τα κόψει. Βάλτε και μια κοπέλα να κόψει εκεί πέρα να πούμε. Έλα, Βαγγελά. Πρέπει να κάνω το μία, μα είναι. Λοιπόν, λες, ναι. Μετά είναι του Αγίου Βασίλη. Αγίου Ρετρόνιος. Ο Ρετρόνιος, ναι, να κοπεί παρακαλώ. Το δικό μου θέλω να κόψω. Το Ρετρομάνια, το φόρουμ, το επόμενο. Κόψτε. Κόψτε και μία για το μαγαζί. Και μία για το μαγαζί κόψτε. Γιατί? Άμα κεράσουν τους καφέδες. Και μία για το μαγαζί. Το Ρετρομάνια ξεκομμάτι. Πάρε Νάκης, πάρε φως, light. Παξούλης θα είχε κάνει αυτό. Όχι, εγώ το είχα κάνει. Το προηγούμενο αγορητικά. Πειρατικό να μου το πείτε που θα πάτε και και τώρα αρχίζουμε να πιάνουμε τους διαχειριστές. Λοιπόν, το κομμάτι σου το κοψές. Το κομμάτι σου που κοπήκε. να πω και στους διαχειριστές λίγο τα καλορισμένα να βάζουν πιο σημαντικά. Ναι. Μπράβο, έτσι, μπράβο. Το υπόλοιπο δύο κομμάτια είναι κύπερ. Μυρμήγκια θέλανε, ρε παιδιά. Ναι, θα θυμάστε. Αυτό όλα μόνο αφήγα μέρα. Τσάμπα, έτσι, θα το σάκεις έμεσα. Δεν έκανα λοιπόν. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, να φέρνω κομματάκια. 3, 6, 2, 8, 8, 16. Εντάξει, καλά τα πάτε, χωροφτάνουμε. Έχουμε και άλλη βασιλόπτα, παιδιά. Έχουμε και άλλη βασιλόπτα. Κι άλλοι έχουμε. Κόψε πράγμα. Θα υπάρχει μέσα στο... Πάντως όχι, δεν είναι μέσα πάντως. Ρε παιδιά, αυτά που τα ονοματίσατε, μην τα δείτε. Αυτά που ονοματίσατε. Α, τα δείτε. Για το Χριστόλες και δεν... Να κοιτάτε και το φλουράκι πως είναι από κάτω. Το φλουράκι είναι από κάτω, δεν είναι μέσα. Το φλουράκι δεν είναι μέσα, είναι ακριβώς από κάτω από το κομμάτι. Εκεί που υπάρχει τη σημαία. Ποιο κομμάτι το έχεις βάλει? Πού είναι ρε? Λοιπόν, άμα δεν είναι στο δικό μου. Δεν το βάλα εγώ, δεν το βάλα, αυτοί το βάλανε. Απλά κοιτάτε από κάτω μήπως είναι και το κομμάτι. Κοιτάτε μήπως είναι και το κομμάτι από κάτω. Ψάχνετε. Ο Αντώνης πού είναι? Συγγνώμη. Έχει κομμάτι. Ούτε η Βέφα στις κάμερες. Αντώνης, φώναξε τον λίγο. Τι είναι αυτό? Το κομμάτι. Είναι πολύ μεγάλο. Για άλλο τον όρο, χωρέ παιδιά. Άλλο. Επόμενο. Το επόμενο είναι το... Λοιπόν, Αντώνη, έλα. Νηπιαγωγή το κάναμε, παιδιά, που θα πρέπει να καθαρίσουμε. Λοιπόν, οκ. Χρειάζομαι σπάτουλα. Εγώ το ξανάπα. Καλύτερα, πολλές κράτος. Οκ, κόβεις και τα λαδί και εμένα και μια άλλη κοπέλα να... Μετά πρέπει να καθαρίσουμε. Λοιπόν, Τάκη. Όχι, όχι και αυτό. Όχι μόνο, εσύ τι είσαι. Δεν πειράζει. Τώρα
τώρα γράφει βίντεο. Γιατί είμαι τεράστιο, δεν είναι. Θα δώσω και δεύτερο πετσό. Επόμενος. Επόμενες. Μόνο στο επόμενο. Θέλαμε και μεγαλύτερη από το 50, έλα. Πάμε. Θα το πούμε σε δύο δάκια και θα πάμε μαζί. Μπράβο, έτσι καλύτερα ψημίξεις. Όχι, ράπε, δεν έχω. Καταστροφή. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Α, με free. Πάντα από 200 μέτρα. Πάντα παιδί μου στον χώρο να γράψουμε ευχαριστώ να κατεβάσουμε. Μα την πρώτη άκρη. Κυριοκλή, το πολύ πολύ YouTube να πούμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πόσο μεγάλο, ευχαριστώ πολύ παιδί. Έχει κι άλλα, έχει κι άλλα. Αυτό δεν είναι δικό μου μάλλον. Ναι. Γιάννη, βάζω στην Κόρνια προβοκάτσια. Ωραία, έλα από μια κοπέλα, ελάτε να δώσετε. Εγώ θέλω αυτό με το πληρή, ρε παιδιά, Δεν θα φας, δεν θα φας. Έλα εδώ ρε. οι άντρες θα κόψουν. Γιατί κόβει, Γυναίκες θα κόψουν. Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ με Λέμε ονόματα. βάζουμε το... Θα πρέπει να μας ρωτήσουν, όχι να τους ρωτήσουμε. Πιο παλιούς, μπράβο, ναι, πιο παλιούς. Καλά, μην μας όχι, από κοντά μετά και αν μιλάμε. Ναι, βέβαια, είστε καλά. Το βίντεο είναι πώς θα κόβετε βασιλόπιτα. Στο YouTube θα Λοιπόν, είναι αυτό το Κωνσταντίνο. Θέλω να το κοστάκι. Δεν έχουμε κι άλλη πίτα. Έχουμε κι άλλη, μην αγχώνεσαι, έχουμε κι άλλη. Εθνικό σου λέω. Απλά η άλλη δεν έχει φλουρί μόνο, αυτό είναι ένα μενόκινο. Ωραία. Επόμενο. Για δεν μπορώ να τα δω. Τι έχει? Δεν έχει γεύση φράουλα που είπε ότι ήταν φράουλα. Αυτό δεν είχα πει δύο πράγμα. Ούτε καν γεύση πορτοκαλίδα. Επόμενος. Εγώ. Ποιος? Έχω σκορπιό τον νωρίτερα. Δεν πειράζει. Φλουρί από κάτω. Μπορώ να τα αλλάξω με την κουρδιναγρία. Πού είναι ρε παιδιά? Γράψε. Τι? Κράτα. Όχι, εγώ ήρθα για να πάρω το επόμενο κομμάτι. Το επόμενο κομμάτι είναι δικό μου. Επειδή δεν μπορώ να τρώω και να γράφω και να αυτό, πώς το λένε. Αυτό το δικό μου. Δυστυχώς. Έλα, δική δεν καμέρα μας. Ατυχία, έχω να κανονίσω την όλη ιστορία και να μην κερδίσω. Έλα, το επόμενο. Κάψε αυτό, φλουράκι. Αυτό βάλει μέσα ρε.